Σε απόλυση εργαζόμενης μητέρας μονογονεϊκής οικογένειας, προχώρησε η εταιρεία Πλαίσιο Computer ΣΑΕΒΕ, προβάλλοντας ως επίσημη αιτιολογία το γεγονός ότι οι εργαζόμενοι δεν χαμογελούσε αρκετά. Το συμβάν έλαβε χώρο στο υποκατάστημα της εταιρείας στην πόλη της Λάρισας και καταγγέλθηκε από το Σωματείο των Εργαζομένων στο Πλαίσιο, καθώς και από το Σύλλογο Υπαλλήλων και Εμποροϊπαλλήλων του νομού της Λάρισας. Δεν είναι βέβαια πρώτη φορά που εν λόγω εταιρεία απασχολεί τα φώτα της δημοσιότητας με αρνητικό τρόπο. Το πρόσφατο παρελθόν είχε διαρρεύσει ηλεκτρονικό μήνυμα από τη διοίκηση προς υπεύθυνους καταστημάτων με σαφείς οδηγίες για το πώς να αντικαταστήσουν άμεσα τους υπαλλήλους πλήρους απασχόλησης με τετράωρο. Μια πρακτική την οποία η εταιρική διοίκηση φιλοδοξούσε να μετατρέψει σε απόλυτο κανόνα. Σε κάθε περίπτωση, παρότι τα κέρδη της επιχείρησης παραμένουν υψηλά, η διεύθυνση χρησιμοποιεί το έπαρτο της ενοικιαζόμενου εργαζόμενου, καθώς με αυτόν τον τρόπο καλύπτει πάγιες ανάγκες καταστημάτων της χώρας. Όμως οι εργαζόμενοι δεν χαίρονται τα ίδια δικαιώματα. Την ίδια στιγμή οι ελεκτικοί μηχανισμοί όπως η επιθεώρηση εργασίας φαίνεται πως αδυνατούν να πειθαρχήσουν παρόμοιες συμπεριφορές με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. Ως καμπάνια Made Day Stop the Coup στηρίζουμε την εκστρατεία υπέρ της επαναπρόσληψης της Σοφίας Πάντα. Αγωνιζόμαστε για την άμεση επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Οργανωνόμαστε σε κάθε χώρο δουλειά. Διεκδικούμε δουλειά με δικαιώματα, παλεύουμε για ζωή με αξιοπρέπεια. Για τα παιδικά! Είναι νόμος της φύσης. Πρώτα το ξεζουμίσμα, μετά οι απολύσεις. Αυτοί μιλάμε για κερδικές ζημιές. Εμείς μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Για τα αφεντικά είναι νόμος της φύσης. Πρώτα το ξεζουμίσμα, μετά